Εργοτέλη. Εδώ όμως είναι η ΑΕΚ στην επίθεση με τον Καφέ, ο Λεωνάρντο χαμηλά. Το σούτ έφυγε πάρα από το Δασκαλάκη. Θα μπλοκάρει καθόλου. Φραγκουλάκης τελικά η μπάλα στα δίχτυα. Ο Φραγκουλάκης στο 33ο λεπτό κάνει το σκορ 1-0 για τον Εργοτέλη. Όπως έχει σοφαρίσει, πολύ καλή εκτέλεση. Το τείχος μπορεί να πει ότι φταίει σε αυτή τη φάση. Ο τροματοφύλακας η μπάλα σηκώθηκε, προσγειώθηκε πάνω από το αριστερό χέρι του Σάχα. 0-1 με τον Μιχάλη Φραγκουλάκη. Όσο καθυστερεί να δώσει την μπάλα, τόσο πιο πολύ βγαίνουν πάνω. Ωραία πέρασε όμως. Σηκώνει ο Μπλάνκο και έχουμε ένα εντυπωσιακό αυτό γκολ από ο Καφές πανηγυρίζει. Η σοφάριση ξανά δείτε. Ο Αλεξόπουλος πήγε να γυρίσει την μπάλα από το κεφάλι του Καφέ. Είχε σχεδόν την πλάτη. Ο Γκερέιρο θα εκτελέσει. Δεν βγήκε το τροματοφύλακας και έχουμε τον γκολ από τον Μπλάνκο στο 55. Ενώ αυτός επρόκειτο. Τελεί ο Γκερέιρο με φάλτσο. Άστο έξω από τον Σίφι Δασκαλάκη. Ο Μπλάνκο πηδάει μόνος του, θέλει την μπάλα στα δίχτυα. Και σκοράρει για τέταρτη φορά στην καριέρα του. Πήρε αυτό στην κεφαλιά, πήρε στη φάση ο Βερμπακόφσκης, τον πιέζει ο Δέλλας, πέτει στο έδαφος ο Βερμπακόφσκης και σφυρίζει ο Μίτσιος. Τζιπούρ φεύγει γρήγορα μπροστά από το γύρισμα του Μπλάνκο για να δούμε αν θα τελειώσει φάση μόνος του. Σταμάτησε, συνεχίζει, κάνει το σούτ, απέκρουσε ο Δασκαλάκης, κόρνερ, μεγάλη φάση για την ΑΕΚ να κάνει το 3. Ο Σπύρος Μπλής, για να δούμε εδώ. Εδώ είναι ομαδικός, δίνει την μπάλα στον Έντερ που την ανοίγει, καταφέρνει όμως να τη στείλει στα δίχτυα. Στο 93 ο Βραζιλιάνος πετυχαίνει το πρώτο του γκολ με τη φανέλα της ΑΕΚ.